Έχω πει να υπάρχει, γιατί υπάρχουν κάποιες αξιόπιστες αναφορές από διαφορετικούς παρατηρητές και δεν θα μπορούσε παρά να είναι και έτσι, δηλαδή να έχουμε μία βροχή μετεωρητών. Για ποια περιοχή μιλάμε, για πού λέτε? Πάλι για το Ζάκυνθο, για την Δυτική Ελλάδα, αλλά αυτή τη φορά εμφανίστηκαν και στην Αθήνα. Μπορεί να είναι διαφορετική και όχι ο ίδιος. Δεν έχουμε αναφορές για τις ώρες. Αν είναι την ίδια ώρα ή διαφορετικές ώρες. Ναι. Αλλά πάντως είναι ένα φαινόμενο το οποίο εμφανίζεται εδώ και 2 εβδομάδες περίπου. Και είναι φυσιολογικό να υπάρχει σε ένα μεγάλο βαθμό, γιατί οι μετεωρίτες όταν πέφτουν στην ατμόσφαιρα προέρχονται από ένα σύμπλεγμα ουράνιων σωμάτων που κινούνται και οι οποίοι είναι πολύ μαζί. Συνεπώς συγκροτούν δηλαδή ολόκληρες γειτονιές, θέλει κανένας. Πάντως δεν γνωρίζουμε αν έπεσε στη θάλασσα, αν έπεσαν κάπου αλλού, δεν το ξέρουμε ακόμα, δεν υπάρχει κάποια άλλη μαρτυρία. Οι μαρτυρίες είναι μόνο ότι τα είδαν. Και αν έφτασαν στην επιφάνεια της γης, γιατί πολλές φορές λίγο πριν φτάσουν στην επιφάνεια της γης αναφλέγονται, όταν μπαίνουν στην ατμόσφαιρα αναφλέγονται ουσιαστικά και μπαίνοντας στην επιφάνεια της γης διαλύονται και στη γη πέφτει μια σκόνη η οποία δεν είναι και σκόνη. Οπότε μπορεί να μην το καταλάβεις καν δηλαδή. Ακριβώς, ακριβώς. Μόνο η λάμψη. Γιατί έχουμε και εμείς μαρτυρίες από το πρωί, αρκετές από φίλους εδώ της εκπομπής, από διάφορες περιοχές και από την Αθήνα, από τα νησιά, από το Ιόνιο. Έχουμε μαρτυρίες που συγκλίνουν. Ένας φίλος εδώ λέει, μας έδωσε την εντύπωση ότι έπεσε πίσω από το σεισμανόγλιο. Άλλη μαρτυρία εδώ. Εγώ έχω στη διάθεσή μου και ένα βίντεο που αποτυπώνει την πτώση ενός μετεωρίτη. Μάλιστα. Από την. Είναι κάτι σαν το προηγούμενο που είχαμε δει στη Ζάκυνθο. Ακριβώς. Ακριβώς. Σαν το προηγούμενο, μόνο από το προηγούμενο υπάρχουν κάποιες αναφορές ότι έπεσε στη στεριά και βρέθηκαν αυτά τα κομμάτια. Αλλά τουλάχιστον σε μένα δεν έχουν έρθει ακόμα ούτε σε κάποιο ερευνητικό ινστιτούτο για να δούμε πραγματικά αν Εάν πάντως γίνει μια πτώση μετεωρίτη σε κατοικημένη περιοχή, τι μπορεί να συμβεί? Κοιτάξτε, εξαρτάται από το μέγεθος του μετεωρίτη. Αν είναι μικρός ή μεγάλος. Όσο πιο μεγάλος είναι, αντιλαμβανόμαστε ότι μπορεί να κάνει μεγάλες ζημιές. Θυμόμαστε πέρυσι στη Ρωσία τι είχε γίνει με τον τεράστιο μετεωρίτη. Τα πλάνα που βλέπουμε τώρα από τη Ρωσία, αλλά τις περισσότερες φορές θεωρώ ότι φτάνουν πολύ μικρά κομμάτια στην επιφάνεια της γης, πέφτουν δηλαδή στην επιφάνεια της γης. Εντάξει, τότε, αν τύχει να είναι σε κάποιο ενεργητικό χώρο, ασφαλώς θα έχουμε κάποιες επιπτώσεις. Μάλιστα, καλά.